Πανέτοιμος για ταξιδάκι αναψυχής. Τρέμω λίγο. Σας ευχαριστώ πολύ και εσείς να έχετε ένα όμορφο ταξίδι. Ας πάρω βαθιές ανάσες. Όταν κοιτάζω από ψηλά, μοιάζει με ζωγραφιά. Μα είναι κουλουράκι, θα το πάρω, σας ευχαριστώ πολύ. Νόστι μου. Αργή. Τι ώρα έχει πάει? Αργή. Από πού έρχεται? Από τη Βραζιλία. Αργή. Φτάσαμε, Εσχύλε, σου έρχομαι. Φίλε μου καλέ, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Κι εγώ, Εσχύλε, χαίρομαι, και φοβάμαι λίγο τα αεροπλάνα. Τα παιδιά όμως μας έδειξαν πόσο σημαντικό είναι να αγκαλιάζουμε τους φόβους μας και φαίνεται ότι κι εσύ αυτό έκανες. Έτσι ακριβώς. Έκανα τις πιο θετικές σκέψεις, πήρα βαθιές ανάσες, μίλησα με τους συνταξιδιώτες μου και προσγειωθήκαμε πριν το καταλάβω. Έφαγα και ένα κουλουράκι μούρλια. Κι εγώ, Πλάτωνα, κατάφερα να αντιμετωπίσω το άγχος μου για το αεροπλάνο. Όσο ταξίδευες, έκανα λίγη γυμναστική. Φούσκωσα και ξεφούσκωσα σαν μπαλόνι μερικές φορές. Κι έτσι κατάφερα και ηρέμησα τον εαυτό μου. Δηλαδή, κι εσύ αγκάλιασες το άγχος σου και κατάφερες από το σκοτάδι σου, από τη σπηλιά σου να βγεις στο φως. Ναι, τώρα μπορώ να δώσω και συμβουλές. Αν φοβάστε, σκεφτείτε κάτι όμορφο, όπως ένα λαχταριστό παγωτό. Αν ανησυχείτε, φουσκώστε, ξεφουσκώστε, σαν μπαλόνι, όπως εγώ. Αν είστε θυμωμένοι, μετρήστε ως το 10 αργά και σίγουρα ο θυμός θα γίνει τόσο δαμικρούλης. Φίλε μου, Εσχύλε, εσύ τώρα μας πήγες πέρα από τον ήλιο. Και έτσι είναι σοφό να γίνουμε όλοι όσοι φτάνουμε στο φως. Δηλαδή, εννοείς να γίνουμε ήλιος που δίνει το φως του στους άλλους? Αυτό ακριβώς εννοώ. Αλλά να σκέφτομαι ότι αυτό δεν είναι αρκετό. Δηλαδή, είναι σημαντικό να δώσουμε το φως μας, αλλά είναι πιο σημαντικό να αγκαλιάσουμε οτιδήποτε μας φαίνεται περίεργο και διαφορετικό γύρω μας. Εννοείς, ας πούμε, να δείξουμε αγάπη σε ένα δέντρο που δεν κατάφερε να ψηλώσει πολύ? Σε έναν άνθρωπο που δυσκολεύεται να ακολουθήσει τους κανόνες? Στον Έλμερ ίσως? Ίσως τον Έλμερ, το γνωστό ελέφαντα που ήταν παρδαλός και διαφορετικός? Μπράβο φίλε μου, με έπιασες αμέσως. Σε έπιασα και σκέφτομαι κιόλας ότι όποιος καταφέρνει να φτάσει στο φως σίγουρα μπορεί να φωτίσει και τη ματιά του και την καρδιά του σε οτιδήποτε διαφορετικό βλέπει γύρω του. Μάλλον έτσι είναι φίλε μου. Ωραία μέχρι εδώ, αλλά για να έχει νόημα αυτή η διαδρομή στο φως χρειάζεται να δίνουμε και το φως γύρω μας ξανά και ξανά και ξανά, χωρίς ποτέ να σταματάμε. Να δίνουμε το φως γύρω μας. Να δίνουμε το φως γύρω μας. Δηλαδή τι? Δηλαδή να γίνουμε φακός? Καλή σκέψη, αλλά ο φακός φωτίζει μόνο προς μία κατεύθυνση. Ναι. Τότε να γίνουμε λάμπα. Μα, Εσχύλε μου, η λάμπα φωτίζει λίγο. Εμείς θέλουμε το φως μας να γυρίζει γύρω γύρω,
και να είναι δυνατό και εκεί ψηλά ψηλά για να το βλέπουν όλοι. Τότε να γίνουμε... Να γίνουμε φάρος. Να γίνουμε φάρος. Φάρος? Σήμερα φίλε μου Εσχύλε ζωγραφίζεις με τη σκέψη σου. Μα τι υπέροχη ιδέα είναι αυτή. Έχω κι άλλη ιδέα, Πλάτωνα. Να φτιάξουμε φάρους και πάνω τους να δημιουργήσουμε παιχνίδια για όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν κάποια αναπηρία. Παιχνίδια που να μπορούν να τα ακούσουν, να τα αγγίξουν, να τα παίξουν, να τα χαρούν. Φίλε μου, είσαι ένας θησαυρός. Και μάλιστα προτείνω τα παιχνίδια να κρύβουν και ένα μήνυμα. Δηλαδή ίσως την προστασία για τη φύση, την αξία της φιλίας, την αγάπη για το βιβλίο ή για τις τέχνες. Ας το πούμε πάλι λοιπόν στα παιδιά. Θα φτιάξουμε φάρους αισθητηριακούς. Δηλαδή να έχουν πάνω τους παιχνίδια που θα είναι κατάλληλα για όλους. Μπράβο φίλε μου, έτσι ακριβώς. Είδες τι μοναδικές ιδέες δημιουργούνται από τις συζητήσεις. Πάμε τώρα να γυμναστούμε λίγο γιατί ωραία η σκέψη αλλά και το σώμα θέλει το φως του. Πάμε, θα δείχνω μία άσκηση εγώ και μία εσύ. Ξεκινάω. Το κεφάλι μια φορά. Μία φορά το κεφάλι. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε χέρια ψηλά, χέρια κάτω, χέρια ψηλά, χέρια κάτω, ψηλά, κάτω, ψηλά, κάτω, πάμε παρακάτω, πάνω κάτω χέρια, ωραία, πολύ ωραία. Πόδι ψηλά, χοπ, πόδι ψηλά, χοπ. Πολύ ωραία. Και πάμε τώρα να αρχίσουμε να κάνουμε όμορφα χοροπηδητά. Είστε έτοιμοι? Δεν άκουσα. Ωραία, πάμε. 1, 2, 1, 2, 1, 2, χοπ. 1, 2, 1, 2, χοπ. 1, 2, 1, 2, χοπ. Και στροφή Εσχύλια. Είστε καταπληκτικοί. Σας φιλώ γλυκά με πολλά γαργαλιτά.